Σήμερα είπα να κάνω κάτι πολύ extreme και να μην φάω τίποτα για 48 ολόκληρες ώρες. Πάσχαλα! Τι θα κάνεις, είπες? Τι λες, μωρέ βλάκα, είναι το δύσκολο. Και εσύ δεν αντέχεις ούτε 45 λεπτά χωρίς να φας. Καλά, καλά, θα δεις όταν το κάνω, μην μιλήσεις όμως. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Πες καλά. Δεν σε πιστεύω, θα ζυγιστούμε για να μάθουμε όλη την αλήθεια. Εδώ είσαι. Α, καλά. Έλα. Για να βλέπω να ανεβαίνουμε. 63 και 70. Εφόσον λες ότι θα κάτσεις μυστικός για 2 ημέρες, πρέπει να έχεις χάσει τουλάχιστον 4 κιλά. Τι 4 κιλά, μωρά? Τι, αν δεν χάσει έως 4 κιλά, δεν σε πιστεύω. Πρέπει να κάνω κάτι τέτοιο. Κάνε το challenge. Κάνω full γυμναστική από τώρα. Κάνει γυμναστική για να μην πεινάς κιόλας. Εντάξει, πάμε. Η ώρα είναι 4.30, μεθαύριο 4.30 ώρα μπορώ να ξαναφάω. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Μπορώ να πω πως στην αρχή η ώρα πέρασε πολύ καλά και δεν πείνασα καθόλου. Άραξα λίγο με το κινητό, Instagram και TikTok. Κάποια στιγμή βαρέθηκα και είπα να δω λίγο YouTube. Είδα λίγο Φιδέα, ό,τι καλύτερο τυπάς, και συνέχισα με λίγο Άιρακ. Γενικά αυτόν τον καιρό έχω πορωθεί με ξένο YouTube και θέλω να κάνω παρόμοιο βίντεο. Hate boss. Νομίζω πως λάθος εποχή επέλεξες να κάνεις αυτό το challenge. Όταν είμαι εγώ στο σπίτι, μεγάλη στιγμή ήρθε. Για να δούμε πόσο μπορείς να αντισταθείς. Αχ, ο πειρασμός είναι μεγάλος. Έλα ρε. Εδώ είσαι. Τι κάνεις, μωρέ, φύγε, τελείωνε. Πάρε. Τελείωνε. Άκου λίγο. Φύγε. Πάρε ένα. Πάτε. Και μην το βάλεις στο βίντεο. Δεν κάνω fake challenge. Δεν είναι τα κανονικά, δες. Δεν κάνω fake challenge. Θα προσπαθήσω να το κάνω, τέλος. Όντως τώρα. Ναι, φύγε. Φύγε. Βγες έξω. Απλά μύρισε. Απλά μύρισε. Φύγε. Τελικά θα είναι πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Έχουν περάσει σχεδόν 2 ώρες. Η αλήθεια είναι ότι δεν σκέφτομαι το φάι. Είχα βέβαια ένα πειρασμό όταν ήρθε ο Hatelord, αλλά τα καταφέραμε. Αυτό το challenge θέλω να το πετύχω. Το έχουμε, πάμε. Αφού βαρέθηκα στο PC, είπα να κάνω λίγο γυμναστική. Καλά, εντάξει, μέχρι το καλοκαίρι θα έχω γίνει τούμπανο. Μπορώ να πω πως έχω βελτιωθεί με κάποτε. Πέτρα είναι! Βασίλη! Γλυκό μου αγουράκι, τι κάνεις? Είχες πάλι, μωρέ! Πώς πηγαίνει το challenge σου? Μια χαρά πάει και δεν θέλω... Τι δεν θέλεις? Δηλαδή δεν θα ήθελες να φας μερικά ζελεδάκια? Τελείωνε, φύγε! Μερικά λαθαριστά ζελεδάκια. Δεν τρώμε τίποτα, φύγε. Έλα, τελείωνε! Πήγε σπίτι σου. Ο Άρης, θα το φάει. Δεν κάνει. Φάει. Πάρ' το με το φάει. Θα με δακρύσει. Κοίτα, μέχρι και ο Άρης θέλει να φάει. Αυτό το μεγάλο αρσενικό. Αλλά τα λιοντάρια κυνηγούν χρησιμοποιώντας το στοιχείο του ευνηδιασμού. Το τέλειο γεύμα για τα αρσενικά. Τι κάνεις εδώ εσύ πάλι, βλέπεις γκουμενάκια? Τελείωνε. Τι κάνεις, βλάκα, Τι μύτη θα σου βάλω. Πάτω με το ζόρι. Αυτό το challenge θα το χάσεις, να το θυμάσαι. Όσο παίρναγε η ώρα, συνειδητοποιούσα κάτι. Ότι πεινάω. Και μάλιστα πολύ. Προσπαθούσα να μην κάθομαι στο κινητό ούτε στην τηλεόραση γιατί μου άνοιγε περισσότερο η όρεξη. Γι' αυτό το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να παίζω με λεμονιά. Καλά, θα μπορούσα να κάνω και κάτι άλλο, αλλά αυτό μου ήρθε εκείνη την ώρα. Η ώρα πέρναγε και εγώ με κάτι έπρεπε να γεμίσω το στομάχι μου. Τι άλλο θα μπορούσα εκτός από νερό? Πολύ νερό. Πονάω. Για να ξεχαστώ λίγο, θα σας δείξω τα ρούχα μου από τη Magic Blue φυσικά. Με τη νέα καλοκαιρινή κόλεξη. Από τις αγαπημένες μου μπλούζες της Magic B. Έχω ανεβάσει και post στο Insta, να πάτε όλοι να με κάνετε follow. Ναι, δεν είμαι και στην καλύτερη κατάσταση. Το μόνο που έχω στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή είναι το φαΐ. Πίτσα. Μπέργκερ. Σουβλάκι. Πέθαινα της πείνας. Δεν ήξερα να κάνω μέχρι που... Πάω να κοιμηθώ. Αυτό είναι, θα κοιμηθώ για να μην σκέφτομαι το φαΐ.
Βασίλη, πας καλά. Τι κάνεις? Είχες ένα challenge, το ξέχασες. Φτύστο ρε, φτύστο τώρα. Φτύστο. Μη συνεχίζεις, φτύστο. Φτύστο. Φτύστο σου λέω. Φτύστο. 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 Φτύστο σου λέω, φτύστο. Φτύστο, φτύστο τώρα. Στα χυλάκια του κουτσου κουτσου κουτσου. Άι βασιλάκι, έλα. Κάνε α, φάτο. Είναι νόστιμο. Έλα λίγο ακόμα να φάε. Φτύστο. Φάε. Φτύστο τώρα. Άι βασιλάκι. Φτύστο σου λέω, φτύστο, φτύστο, φτύστο. Τι κάνετε και εδώ. Φάε. Ρε βλάχα καστηριμένη. Ρε βλάχα καστηριμένη. Φάτο! Προσπαθώ να σώσω αυτό το challenge, το ξέρεις! Δεν κάνει καλό στην υγεία σου! Πρέπει να φας! Φάτο είπα! Κάνε τελευταία από το μάτι! Αυτό δεν ήταν και το καλύτερο όνειρο που θα μπορούσα να δω σε αυτή την κατάσταση. Βασίλη! Πώς νιώθεις που έχεις ακόμα 24 ώρες? Μικρουλάκο! Απλά φύγε! Ήμουν πολύ απογοητευμένος. Ήξερα ότι δεν θα τα καταφέρω, αλλά προσπαθούσα. Αυτό το challenge έπρεπε να βγει και έπρεπε να βγει πάση θυσία. Παιδιά, δεν ξέρω κατά πόσο θα αντέξω. Έχω πεθάνει της πείνας. Μου έχει τρυπήσει το στομάχι, πραγματικά δεν μπορώ. Δεν πρέπει να τα παρατήσω. Δεν πρέπει. Το έχω. Παιδιά, δεν ξέρω πώς αντιστάθηκα και τα κατάφερα και δεν έφαγα. Είμαι αποφασισμένος και αυτό το challenge θα το πετύχω. Κάθισα, ηρέμησα και σκέφτηκα ότι δεν υπάρχει λόγος να φάω. Σιγά, άλλη μια μέρα είναι, δηλαδή δεν θα τα καταφέρω. Τι είμαι? Σαν να έχει γίνει ένα reset με. Δεν αντέχω άλλο! Έλα, ρε φίλε, ρε. Ούτε ένα challenge δεν μπορώ να κάνω. Δεν πρέπει να το μάθει ο Νίκος τώρα. Αν το μάθει ο Νίκος πάει, θα με κοροϊδεύει για μια ζωή. Ξέρεις τι θυμήθηκα? Τι? Τότε που κάνες το challenge και έτρωγες σαζό. Να σου πω πεινάς. Γιατί έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει challenge. Μπορείς να φας ό,τι θέλεις. Δεν πέτυχες το challenge, σε να σε κατρεβαλά. Καλά, αν πιστεύετε ότι ο Hatebox. Τραβάς μόνο τώρα. Μη σε νοιάζει. Αν πιστεύετε ότι θα πετύχει αυτό το challenge, παίζει να είστε πολύ γελασμένοι. Δείτε τον. Μια χαρά είμαι, όπου να σου πω. Μια χαρά είσαι. Μια χαρά είμαι. Δεν πεινάω καν. Ναι, λογικά πριν λίγο κλεγόταν. Μαμά, πεινάω, μαμά, δεν μπορώ άλλο. Μαμά, μαμά. Δεν σα τα δείχνει αυτά που είσαι στην κάμερα, ε. Για πε τη λε τα παιδιά. Έβαλα το πείσμα μου και τώρα είμαι μια χαρά και μπορώ να μην φάω τίποτα. Κι άλλε 48 ώρε μπορώ, κι άλλε 3 μέρε μπορώ να αντέξω. Κάτι βρωμάει εδώ, Χέιντ. Τι βρωμάει, μωρέ. Απλά βάλω το πείσμα. Δεν πιστεύω να έφαγε. Έλα, λέγε, έφαγε. Ναι, λογικά έφαγε. Έλα, κλείνω την κάμερα, κλείνω. Έφαγε. Το λογικά έφαγε, μωρέ. Δεν κάνω φεκ challenge, έχω πει. Καλά, α σε πιστέψω για την ώρα. Αλλά να περιμένει έφοδο, ε. Παιδιά, το όλο σε τελείωσε. Δεν έπρεπε να του πω ότι δεν πεινάω. Έχω πρόβλημα. Να το παίζω πεινασμένο τώρα, τι να κάνω. Είχα απογοητεύσει τον εαυτό μου. Δεν κατάφερα να κάνω το challenge και έφαγα. Είχα απογοητεύσει και εσάς. Μόνο ο Νίκος νομίζω ότι δεν είχα φάει. Και ήξερα πως αν το μάθει, δεν θα σταμάταγε να με κοροϊδεύει. Σου είπα θα σου κάνω έφοδο. Τι έφοδο, έλα, δεν πιστεύω. Είπα θα σου κάνω έφοδο, εδώ είσαι. Δεν πιστεύω στον αδελφό, τελείωνε. Γιατί να σε πιστέψω. Έλα, πεινά όντως. Α, τώρα πεινάς. Ναι, πέρασαν όλες τώρα. Βράδιασε, λογικό να πεινάσω. Καλά, καλά, έλα, έλα. Πω, έλα, μωρέ. Για να δούμε. Ανέβα. Ήσουν 63 και 70 από ό,τι θυμάμαι. 63 και 65, κάτι τέτοιο. Για, έλα, για να ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Η στιγμή της αλήθειας. Κοιτούσα την κάμερα έτσι γιατί ήξερα ότι όλα τελείωσαν.
Μάλλον τι! Χάλασε. Πόσο! Μάλλον χάλασε. Έχεις πάρει 4 κιλά! Έχει χαλάσει, δεν δουλεύει! Πας καλά! Δεν δούλευε! Τι τρως! Δεν μας κοροϊδεύει όλους, παιδιά, fake challenge! Όχι! Πού είναι η κοιλιά σου! Όχι! Δεν το πιστεύω! Τόση ώρα τον πίστευα! Δεν άντεξα! Δεν αντιστάθηκα! Το παραδέχτηκε! Τι θα πει δεν αντιστάθηκες, τι έφαγες, πώς πήρες 4 κιλά, όλη μέρα έτρωγες! Πάει, αυτό ήτανε. Ούτε ένα challenge δεν μπορεί να κάνει. Δεν ξέρει να κάνει. Τι? Έχω ανεβάσει και πω. Τι κάνεις ρε? Έχω ανεβάσει και πω. Πολλά σύγχρονα μαζί και μπερδεύομαι. Το μίλησε με ρίζει. Ήξερα ότι δεν θα τα καταφέρω. Στα χειριά εκεί. Δεν θα. Άντε ρε. Αυτό το βάζει καλά. Πόσο είναι πριν? 63. Καλέ, πώς πάγινες τόσο? 70 πήγα.